Ορκίζομαι ότι θα τρέφω στην καρδιά μου αδιάλακτο μίσος κατά των τυράννων της πατρίδος μου, ότι θα ενεργώ πάντα με τρόπο που να τους βλάπτει και όταν το επιτρέψουν οι εξελίξεις θα συμβάλλω στην καταστροφή τους. Όρκος της Φιλικής Εταιρείας. Κεφάλαιο 15. Η Φιλική Εταιρεία. Είδαμε στα προηγούμενα μαθήματα ότι ο 18ος αιώνας έκρυβε πολλές δυσάρεστες εκπλήξεις για τις αυτοκρατορίες. Πολλοί λαοί, εμπνεόμενοι από τις αρχές του διαφωτισμού, άρχισαν να διεκδικούν μια νέα ταυτότητα για τον εαυτό τους. Επιτυχημένες επαναστάσεις είχαν δημιουργήσει κράτη και είχαν ρίξει μοναρχίες. Τίποτα από όλα αυτά δεν θα άλλαζε στον επόμενο αιώνα. Ίσα ίσα το φαινόμενο θα εντυνόταν. Οι αυτοκρατορίες, θεσμός ο οποίος κυριαρχούσε ήδη για χιλιετίες στην ιστορία, θα έμπαιναν σταδιακά σε παρακμή. Μπορεί οι Ευρωπαίοι να μην ήθελαν άλλες αναταράξεις και αλλαγές μετά τον Ναπολέοντα, αλλά ένας μικρός λαός στην Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν θα τους έκανε την χάρη. Καθώς συνέβαιναν οι Ναπολεόντιοι πόλεμοι, η Οθωμανική Αυτοκρατορία οδηγούνταν σε συγκρούσεις με τη Ρωσία, συγκρούσεις τις οποίες έχανε συνεχώς. Οι Οθωμανοί βρισκόντουσαν σε παρακμή. Οι ένδοξες ημέρες του Σελίμ και του Σουλεϊμάν είχαν περάσει προπολού και αυτό το γνώριζαν όλοι. Στα εδάφη που είχε κερδίσει η Ρωσία υπήρχε μία πόλη με μεγάλη σημασία για τους Ρώσους, αλλά ακόμη μεγαλύτερη για τους Έλληνες. Σε αυτή την πόλη, όπου είχαν συγκεντρωθεί Έλληνες της Διασποράς, θα ξεκινούσε δειλά-δειλά η Μεγάλη Επανάσταση των Ελλήνων. Αυτή η πόλη ήταν η Οδυσσός. Δεν θα ήταν η πρώτη φορά που οι Ορθόδοξοι της Αυτοκρατορίας σχεδίαζαν εξέγερση για την ελευθερία τους. Από την αρχή υπήρξαν αρκετές προσπάθειες, όλες όμως χωρίς κεντρική οργάνωση και με τοπικό χαρακτήρα. Η επανάσταση του Μητροπολίτη Διονυσίου στη Λάρισα το 1600 ήταν ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, μια προσπάθεια που έσβησε γρήγορα στη Θεσσαλία. Οι Ορθόδοξοι λαοί είχαν συνταχθεί μαζικά και στον πλευρό των εχθρών των Οθωμανών στους πολέμους τους. Τον 17ο αιώνα στήριζαν τους Βενετούς. Όμως, αφότου οι τελευταίοι έχασαν την Πελοπόννησο και την Κρήτη, έπεσαν σε παρακμή και οι ελπίδες στράφηκαν προς τους Ρώσους. Η αυξανόμενη δύναμη των Ρώσων επιβεβαίωνε τις κρυφές ελπίδες ότι το ξανθό γένος θα έφερνε την λύτρωση από τον Οθωμανικό ζυγό. Στους Ρωσοτουρκικούς πολέμους, η Μεγάλη Εκατερίνη είχε αποστείλει τους αδερφούς Ορλόφ στην Ελλάδα, ελπίζοντας σε μια γενικευμένη εξέγερση. Οι Έλληνες πίστεψαν ότι η ώρα είχε έρθει. Όμως, ενώ η Επανάσταση ξέσπασε σε πολλά σημεία, η συμμετοχή ήταν περιορισμένη και χωρίς οργάνωση. Η Τρίπολη, το σημαντικότερο κέντρο στην Πελοπόννησο, άντεξε την πολιορκία των Ελλήνων και οι Οθωμανικές ενισχύσεις από τον Βορρά κατέπνιξαν την Επανάσταση. Μόνο στην θάλασσα υπήρξε επιτυχία. Παρόλο που η Ρωσία νίκησε στον πόλεμο αυτό, όπως άλλωστε είδαμε και νωρίτερα, και παρόλο που η συνθήκη του Κιουτσούκ Καναρτζή βοήθησε τους Έλληνες το 1774, οι ελπίδες τους για απελευθέρωση διαψεύστηκαν. Τότε στράφηκαν στον Ναπολέοντα και στη Γαλλία, μέχρι που η πτώση του τις εξανέμισε. Οι Έλληνες κατάλαβαν ότι κανείς άλλος δεν θα τους ελευθέρωνε. Οι ίδιοι θα έπρεπε να ελευθερώσουν τους εαυτούς τους. Προς το τέλος του 18ου αιώνα, μόνο ο Λάμπρος Κατσόνης, Έλληνας αξιωματικός του Ρωσικού στρατού, δρούσε εναντίον της Αυτοκρατορίας. Με ορμητήριο το νησί Τζιά έπλεε στο Αιγαίο χτυπώντας τουρκικά πλοία. Η δράση του ήταν αξιοσημείωτη, αλλά ήταν περισσότερο ενόχληση παρά επανάσταση. Έτσι λοιπόν είχαν τα πράγματα όταν στην Οδυσσό το 1814 συναντήθηκαν τρεις άσημοι έμποροι.
Ο Εμμανουήλ Ξάνθος, ο Νικόλαος Κουφάς και ο Αθανάσιος Τσακάλοφ ίδρυσαν την Φιλική Εταιρεία, μία μυστική οργάνωση, σκοπός της οποίας ήταν να προετοιμάσει τους Έλληνες και να οργανώσει την Επανάσταση. Στην Φιλική Εταιρεία ήταν όλοι γνωστοί με ψευδόνυμα, επικοινωνούσαν μυστικά και είχαν τον δικό τους κώδικα. Μπορούσες να ενταχθείς μόνο εάν κάποιος εγγυόταν για σένα και ακόμα και τότε μάθαινες ελάχιστα για το συνολικό σχέδιο. Πριν γίνεις μέλος, ορκιζόσουν μπροστά σε ιερέα ότι θα τηρούσες τη μυστικότητα. Αρχικά, λίγοι υπάλληλοι και έμποροι είχαν ενταχθεί στην εταιρεία, οι οποίοι συγκέντρωναν χρήματα για τον μελλοντικό αγώνα. Η ηγεσία της εταιρείας άφηνε να εννοηθεί ότι πίσω από την μυστικότητα κρυβόταν μία ανώτερη δύναμη, η Ρωσία, η οποία επιθυμούσε την απελευθέρωση των Ελλήνων. Αυτό φυσικά ήταν μία έξυπνη πλάνη για να ενταχθούν όσο το δυνατόν περισσότεροι. Όταν η έδρα της Φιλικής Εταιρείας μεταφέρθηκε στην Κωνσταντινούπολη το 1818, τα μέλη της πολλαπλασιάστηκαν ραγδαία και επεκτάθηκαν σε όλη την αυτοκρατορία. Ιερείς, στρατιωτικοί και έμποροι μοιήθηκαν, πολλοί από αυτούς διάσημοι μετέπειτα. Οπλαρχηγοί όπως ο Κολοκοτρώνης, ο Φαρμάκης και ο Ολύμπιος. Ιερείς όπως ο Παπαφλέσσας και ο παλαιόν πατρών Γερμανός. Έμποροι όπως ο Σέκερης. Με την αύξηση των μελών, οι Φιλικοί πρότειναν στον Ιωάννη Καποδίστρια να ηγηθεί της εταιρείας. Ο Καποδίστριας, ως υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας, γνώριζε καλά ότι οι περιστάσεις δεν ήταν ευνοϊκές για επαναστάσεις και έτσι αρνήθηκε. Οι Φιλικοί στράφηκαν τότε στον Αλέξανδρο Υψηλάντη, στρατηγό και υπασπιστή του Τσάρου, ο οποίος δέχτηκε με προθυμία την αρχηγία. Με τον Υψηλάντη να ηγείται, οι προετοιμασίες εντάθηκαν. Αποφασίστηκε να ξεκινήσει η επανάσταση στις παραδουνάβιες ηγεμονίες και στην Πελοπόννησο ταυτόχρονα, για να διασπαστούν οι Οθωμανικές δυνάμεις. Ζητήθηκε και από τους Σέρβους και τους Βούλγαρους να επαναστατήσουν. Με τον ερχομό του 1821 και με την κρυφή ελπίδα της Ρωσίας θα ήταν όλα έτοιμα.